Έλα να σου πω, το ξέρεις ότι βρισκόμαστε στον κόσμο των συχνοτήτων? Τι πάει να πει συχνότητες? Πάει να πει ότι η σκέψη σου αυτή τη στιγμή έχει μια δόνηση. Αυτή η δόνηση παράγει μια συχνότητα και αυτή η συχνότητα επηρεάζει το πεδίο στο οποίο βρίσκεσαι και το περιβάλλον. Παράδειγμα, πηγαίνεις στο σπίτι ενός φίλου, υπάρχει μια μυρωδιά και η μυρωδιά είναι συχνότητα και το άγγιγμα είναι συχνότητα. Μπαίνεις λοιπόν μέσα στο σπίτι και ανάλογα με τη μυρωδιά και την αίσθηση που παίρνεις πληροφορία. Τώρα τι γίνεται, πώς καταλαβαίνεις αν είναι καλό ή κακό? Το νιώθεις κατευθείαν στην καρδιά. Η καρδιά έχει τον τρόπο να αποκωδικοποιεί αυτό που το μυαλό σου φέρνει σε ύλη και σε λόγο και σε σκέψη. Η καρδιά μιλάει στη σιωπή, ενώ το μυαλό προσπαθεί να εκλογικεύσει την πραγματικότητα, η οποία η πραγματικότητα, η αλήθεια είναι ότι είναι μεταβαλλόμενη, δεν είναι σταθερή. Τι θέλω να πω για τις συχνότητες λοιπόν? Ότι υπάρχει πολύ περισσότερη πληροφορία στη σιωπή παρά στα λόγια. Απλά δεν έχουμε μάθει να ακούμε. Και πώς μαθαίνουμε να ακούμε? Είναι ένα θέμα το οποίο λογικά θα το μελετάνε εκεί οι επιστήμονες, όσους τους αφορά, γιατί ας πούμε υπάρχουν συμφέροντα σε σχέση με το πώς χρειάζεται να εξελιχθούν οι κοινωνίες και το ανθρώπινο είδος. Σκέψου ότι ακόμα δεν έχουμε ανακαλύψει τις δυνατότητες του κυτάρου. Είναι τόσο πολύ επίπεδο το κύτταρο που ακόμα δεν έχουν βρει τον τρόπο πώς μπορεί να παράγει ενέργεια, σκέψη και να είναι ένας ολόκληρος κόσμος, μια ολόκληρη κοινωνία. Εμπεριέχει μια κοινωνία το κύτταρο. Αν το κύτταρο εμπεριέχει μια κοινωνία, εμείς τι είμαστε?